Θα κάνουμε unboxing, καλημέρα, θα κάνουμε unboxing την Ronson Wi-Fi Air Fryer που πήραμε μόλις τώρα. Το μοντέλο είναι Smart Chef XL Air Fryer 2834 R. Και για να δούμε τι έχει. Λοιπόν, προσπέκτους. Από ό,τι μας έχουν αναφέρει το κατάστημα που την πήραμε έχει 2 χρόνια εγγύηση. Κάνω ένα pause για να τη βγάλω λίγο. Η συσκευασία μας είναι αυτή. Για να την ανοίξουμε. Κάνουμε αυτό προσεκτικά. Περάσουμε το ένα αυτό εδώ στην άκρη. Ωραία. Είμαστε στο κουτί. Βάλουμε και το άλλο. Λοιπόν, αυτή είναι. Το καλώδιο. Σπακετάρουμε από εδώ. Με την παντόχα μας. Αρκετά όμορφη, σε μαύρο χρώμα. Έχει πάνω τις ενδείξεις. Δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, εδώ είναι φωκάδος. Στο κόλλητα. Προσεκτικά. Εδώ. Κάτσε να βάλουμε τον άλλο. Δεν βοηθάει και πολύ το τηλέφωνο. Εδώ. Δεν φαίνεται να έχει κάτι. Εδώ είναι το καλώδιο. Αυτός είναι ο κάδος. Μέσα είναι έτσι. Μάλιστα. Αυτό κόλλητο. Αυτό. Να έχει, πώς έχει το χειρούλι εδώ. Αυτό είναι το ταψάκι. Έχει ένα ταψάκι εδώ.
βγαίνει υποτίθεται. Τώρα μέσα τι έχει. Αυτός είναι ο αποσπόμενος κάδος. Αποσπόμενος. Αφού όλοι οι κάδοι αποσπόμενοι είναι. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το χειρουλάκι μας. Το οποίο τοποθετείται εδώ. Και σφραγίζει. Και λογικά, αν θα το κάνουμε από εδώ. Λοιπόν. Αυτό μπαίνει εδώ. Οπότε αυτό εδώ μπαίνει έτσι. Εδώ. Θα το βγάλουμε. Και βγαίνει. Για να δούμε τώρα. Θα το βάλουμε σε λίγο σε λειτουργία να δούμε έστω τις ενδείξεις. Εδώ είναι και αυτό που είχε κάτω-κάτω, το οποίο λογικά μπαίνει έτσι. Έτσι πηγαίνει κάτω, κάθεται και το γυρνάς και κάθεται εδώ για να είναι πιο ψηλά. Θα το δούμε και στο manual. Τώρα θα αφήσουμε, αυτός είναι ο κάδος μέσα. 8 λίτρα. Το Air Fryer 2834. Τώρα αυτά έχει πλαστικά και εδώ δεν ξέρω να βγαίνουν, θα κοιτάξω μέσα εδώ. Για να μην έχει πιάτη μάλλον, μπορεί να βγαίνουν αυτά τώρα και να τα έχουν. Κάθεται εκεί κάτω. Θα το βγάλεις με λίγη βοήθεια, γυρνάει, το βάζεις ανάποδα και κάθεται εδώ. Μάλιστα. Θα το βάλουμε και λίγο μπροστά, θα το αφήνουμε τώρα στην άκρη προς τώρα. Δεν το χρειαζόμαστε. Να βάλουμε μέσα στον κάδο και να το βάζουμε σε λειτουργία. Λίγο να το βάλουμε στο ρεύμα. Smart Chef 8 λίτρα, Excel 8 λίτρα και θα βάλουμε και την εφαρμογή μετά. Το τοποθετήσαμε εδώ. Άναψε. Τώρα δεν ξέρω τι άλλο έχει εδώ πάνω. Θα δούμε το χειριστήριο. Έχει κάνει ένα διακοπτάκι. Ωραία. Έκανε ένα beep με το που το βάλαμε. Τώρα start stop. Αυτό τι είναι? Εδώ. Stop. Ανοίγει. Ανάβει το φως μέσα, βλέπετε έχει φως. Κλείνει. Μενού. Fries. Pizza. Chicken. Steak. Fish. 185. Bake. Για ψήσιμο. Τηγάνισμα. Πίτσα. Εδώ έχει το φως. Ανάβει μέσα. Για να βλέπουμε. Αυτό τώρα το βγάζουμε. Θέλουμε. Εντάξει. Για να το βγάλουμε. Μικρό το κακό. Το βγάλουμε. Άστο. Πίτσα. Κοτόπουλο. Μπριζόλα. Ψάρι. Μας λέει και εδώ. Και ανεβάζεις από εδώ άμα θες. Από εδώ κατεβαίνει η θερμοκρασία. 10 λεπτά. Ρυθμίζεις το timer. Και εδώ σου λέει ότι προτινόμενα 195 βαθμούς 10 λεπτά. Το ψάρι, μπριζόλα, κοτόπουλο, πίτσα, πατάτες, κέικ κτλ. Και από εδώ κλείνει. Stop. Το βρω εγώ στη λειτουργία.
Ανοίγεις όποτε θέλεις, το κλείνεις όποτε θέλεις, λένε. Μάλιστα. Προς το παρόν λειτουργεί. Αυτή είναι. Τώρα θα τη δοκιμάσουμε και στο ψήσιμο. Τώρα πως κλείνει τελείως, θα το δούμε. Αυτά. Ως προς το άνοιγμα. Είπαμε Ronson 2834 Smart Chef Excel 8 λίτρα. Έχει και το barcode εδώ για την εφαρμογή, η οποία είναι στο τηλέφωνο. Και βλέπεις ότι ακριβώς εδώ πέρα και στην εφαρμογή μέσω Wi-Fi. Ευχαριστώ.